Έχει fast bow. Τώρα μπαίνω. What? Ξεκίνησε. Έχω ξεκινήσει. Και εσύ. Να. Double record. Ο κύριο Άβρα μαλάκα ο ίδιος. Ο Μιζότατζ. Μισό χιλιόμετρο μαλάκα μακριά και με χτυπάει. Το έχεις τραβήξει, δεν το έχεις τραβήξει. Να. Πούτσας. Το δες. Τώρα μπαίνω. Έλα γρήγορα όμως. Κολλάω. Κολλάω όμως. Ναι, αν την κολλάω. Σε πέτυχε όλος με τον bow φαίνεσαι. Ναι, το ξέρω. Βλέπω κι εγώ ένα άκυρο τέτοιο ρε, ένα άκυρο βέλος στον αέρα. Και μέσα... Τι φας? Κάτσε να δω μήπως μπορώ να έρθω να το πάρω. Δύο βέλη πάνω σου. Με πέτυχε με invisibility. I know. Άραξε. Άραξε. Άραξε κι εγώ recording κάνω. Μένα με πέτυχε ένα από μισό χιλιόμετρο. Πολλά όμως. Άστο, τον έρχεσαι. Τον έρχεσαι. Κι εγώ... Καθαρότατα. Εγώ τον έχω πιάσει πολλές φορές με τέτοιο ρε, με rage. Ξέρεις που έχει το kill άβρα και δεν έχει το range. Αλλά θέλω να δω αν μπορεί να με πετύχει από εκεί πέρα πάνω. Τον έχω πιάσει δύο φορές. Βασικά τη μία κατέγραψα face to face. Οπ, τι range είναι αυτό ο φίλος? Ψούφισε! Αλλά με φορές πιο γρήγορα την άρμα. Φαίνεται το rate που σε βαράει. Ναι ρε, το ξέρω. Κοίτα, πρόσεξε το. Λοιπόν, τον πλησιάζω. Όχι, σε βάρεσε. Τελείωσε. Face to face κιόλας. Face to face μάλλον. Μαλάκα. Εδώ πέρα δεν ήταν ρε μαλάκα. Δεν είμαι εκεί. Εγώ δεν είμαι invisibility κι ακόμα ρε επίτηδες. Α. Εντάξει, εγώ δείχνω το τέτοιο, το rage και εσύ δείχνεις τα τέτοια. Αλλά ρε μαλάκα φαίνονται τα particles. Και μπαίνα. Ναι ρε. Τόσο πολύ. Ναι ρε, φαίνονται. Πώς. Δεν ξέρω ρε, εσύ έχεις particles. Τόσα πουλά. Είναι σαν μικρά κυκλάκια ρε, πώς είναι το κόκκινο. Όταν Ξέρω πίνεις... πώς είναι τα πάντα. Μην με κάνετε κολλογαμότο.
Ναι ρε, εντάξει. Δεν μπορώ να πετύχω ούτε 2 hit με bow από τόσο κοντά. Και πετυχαίνει ο άλλος ενώ πάω πέρα εδώ. Του face σκότωσε. Κλείνω το τέτοιο. Φάσε του. Πώς γίνεται. What the fuck. Μαρία, φύγε! Είπες. Είπες Μαρία φύγει, αλήθεια. Ναι. Δεν έπαιξε μόνο το βίντεο. Α. Μα δεν νόμιζα μπήκε η Μαρία μέσα στο call. Δεν βάζω κανένα ρε, μου έχουν κάνει 6 φορές call. Όταν μου είναι της μάνας σας έρχονται από κοντά. Λοιπόν, ναι. Τίποτα. Φύγε από εδώ. Του κάνα disarm το σπαθί του άλλου μου. Αναλαμβάνω. That drained. Πάμε από πίσω ρε. Όχι, αναλαμβάνω. Τι πράγμα. Sorry. Άραξε. Λοιπόν, Slash. τόση ώρα απλά μαλακιζόμουν. Τώρα πάμε Bye. για κανονικό PvP. Όταν μπορέσεις, Να. θα σου στείλω invite. Όταν με αφήσουν και εμένα. LOL. Χαίστηκα πάνω μου. Γιατί. Χαίστηκα πάνω μου. Ωραία, δώσε μου τα πράγματα πίσω. Μαλάκα με... Να. Οπ, τον έπιασα με auto armor. Οπ. Δεν έπιασε. Θες να μπεις στο δικό μου. Γιατί Όχι, είμαι level 10, έχω ανοίξει party sharing. κι εγώ. Με χτύπησες και το έκανα dodge μαλάκα. LOL, εγώ μπαγκάρα στον αέρα. Φόβο. Κάποιον άλλον χτύπησε επίσης. Εμένα. Όχι, ήταν με invisibility. Γιατί πάω να βαρέσω αυτόν και μου βγάζει τα αστεράκια ρε μπροστά. Στη γωνία μαλάκα. Είσαι μαλάκας. Στόπα, μπες. Δεν φεύγω, έχω τον Τάρα και τους άλλους στο τέτοια. Τις έχω γαμίσει, τις έχω πιάσει. 93% είναι το ένα. Και αυτός πιάστηκε πάλι. Slash back. Δεν έχω record τώρα. Εγώ έχω. Το πιστεύω με το record σου. Ναι ρε. Τα πιάνει όλα. Να, Οκ. θα σας ακολουθώ. Όχι. Πιάνω το... Lol. Dot damage μαλάκα. Dodge τα 4 του hit από τα 5. Τσέκαρα. Θα περιμένω να με χτυπήσει από εδώ. Ή απλά να πέσω κάτω. What? Το δες. Το δες. Ναι. Κιλάβρα μαλάκα μου έκανε με το φαγητό. Ρε, σου λέω πάω να το χτυπήσω. Γυρνάει έτσι στο άκυρο. Χτουβ. Ένα hit κάτω. Βαράει εσένα, βλέπει ότι δεν μπορούσε επειδή είχε το log. Και γυρνάει πίσω σε μένα ρε και μου σκάει ένα χιτάκι. Εμένα με χτύπησε από 6 μπλοκ αυτή τη στιγμή.
Μποζάρ, 1v1 δεν με έχεις. Και χωρίς hack. Ναι. Δεν μου το Facebook μου, αλλά δεν έκανα τόσο καιρό και το χτίστο μου φαίνεται. That range! Ναι, το είδα. 3 μπλοκ. Δεν ήταν 3 μπλοκ αυτό. 3 ήταν το πρώτο του hit. Και νομίζω από 3 μπλοκ μπορώ να σε πετύχω. 3 μπλοκ. Για κατέβα κάτω. Λοιπόν, 1, 2, 3. Κάτσε εκεί. Εδώ. 1, 2, 3. 3 μπλοκ και ενώ σου είπα. What? Ένα hit σου σκάσα. Ναι, μισό χάρτη μου. Α. Γίνεται... αλλά πρέπει να είμαι πάρα πολύ κοντά. Σου λέω 3 μπλοκ διαφορά. Και ήμουνα... Τσέκα. Ας πούμε. 1, 2, 3. Εκεί κάτσε. Εκεί. Ουχ! Τι κάνει τα αρχίδια. Μ' αρέσει κιόλας καθόμαστε μαλακιζόμαστε εμείς 3 μπλοκ διαφορά. Εντάξει. Κάτω. Λοιπόν. Αυτός ο μαλάκας τι κάνει ακριβώς. Δεν ξέρω, απλά ήρθα από το άκυρο. Έπεσε. Ψόφισες. Δεν ψόφισε. Τώρα ψόφισε. LOL. Μαλάκα το άκυρο ρε. Πήρες diamond σπαθί. Όχι. Α. Μαλάκα πήρα αυτό ήταν 360 no scope μαλάκα. Πού είναι τώρα να παίξουμε, έχω φαγητό. Έλα, πάρε ένα σπαθί. Δώσε μου σπαθί και φαγητό θέλω. Συγγνώμη, δεν είχε άλλα το κατάστημα. Υγεία. Πόσα σου δώσω. 8. Εντάξει, 9 έχω εγώ. Εντάξει, σχεδόν τα μισά είναι. Seriously. Ναι, δεν μπορείς να ανέβεις έτσι. Πολύ δύσκολο. Λόλα, και δεν τα καταφέρνω ποτέ. Έλα μέσα. Το boost. Μαλάκα! Ας τον λίγο, να μας εμπιστευτεί. Λολ, μισό χάρτ μ' άφησε. Έλα! Φύγε από εδώ. One Piece γαμιέσαι. Τον έπιασα range. Τον έχω πιάσει 40 φορές να πούμε. Τον πιάνω παραπάνω κι εγώ. Κάτσε μία εκεί πέρα. Να σε πετυχαίνουν για... Κάνε το δόδωμα. Λέω τι range ήταν αυτό. Να, τσέκα. Τώρα τον έπιασα για κυλάβρα και range. Ένα ανέβηκε, το κάνω δημοσίευση. Ναι ρε, εννοείται. Πώς κλείνω τον ήχο. Περίμενα μία. Σταματά να μπαίνει. Βοήθεια. Πρέπει να κατεβάσεις το τέτοιο. Κάτσε μία σειρά στο ευχό. Πρέπει να κατεβάσεις το Movie Maker των Windows. Καλά κάτσε. Ένα λεπτό, κάνω κινήρα.